Φεύγουμε για Αθήνα, πάγος όλα. Πάγος παντού. Βασίλη, πού είναι το νερό σου που άφησες μες στο ψυγείο? Το νερό που άφησες στο ψυγείο, στο αυτοκίνητο, πού το νερό σου? Κρύο. Για να του πάρε το. Α, έχει και πάγο μέσα, έχει και... Εντάξει, καλά είμαστε, έχουμε να πιούμε. Άντε. Δες της μαμάς στο παράθυρο που είναι όλο κρυστάλλους. Μικρά. Κοίτα. Αναχώρησης. Τα χιλιόμετρα που κάναμε, ούτε με λεωφορείο να ήμασταν κανένα Βερολίνο, καμιά Κοπεχάγη, Ολλανδία και βάλε. Ξεσκίσαμε. Μας έβγαλε σο και τέλειο. Τζάμι το τζιμνάκι.